Τρίτο επεισόδιο, συστημικής διάλογη, σε αυτή τη σειρά επεισοδίων που έχω την μεγάλη χαρά να συνομιλώ με τον δάσκαλό μου και επόπτη μου Σταύρο Καρπουχτσή. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Χριστίνα. Και για μένα είναι πάρα πολύ απολαυστικό, ωραίο. Σήμερα το θέμα μας είναι συστημική σεξολογία και σεξοθεραπεία ζευγαριών και ατόμων. Ξεκινώντας, θα ήθελα να πω ότι όταν μας έκανες την εκπαίδευση πάνω σε αυτή τη θεματική, μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση πόσο σημαντικό είναι για έναν θεραπευτή να γνωρίζει αυτά τα ζητήματα, να μπορεί να τα υποδεχτεί και ειδικά όταν μιλάμε για συστημική οπτική που δεν θέλουμε να αφήσουμε κανένα παράγοντα από το πλάνο μας, και αισθάνθηκα την σεξουαλικότητα ως μια βασική διάσταση του ανθρώπου, την οποία όμως συχνά δεν την αγγίζουμε. Σταύρο, εσύ πώς προέκυψε και ασχολήθηκες με αυτό? Ωραία ερώτηση. Θα έλεγα ότι ούτως ή άλλως πάντοτε στο κομμάτι που αφορά την ψυχοθεραπεία αυτή καθεαυτή, το θέμα της σεξουαλικότητας, της σεξουαλικής ζωής των ανθρώπων αποτελούσε σημαντική πληροφορία, χρήσιμη πληροφορία. Δηλαδή ήταν κομμάτι του ιστορικού των ανθρώπων που βλέπω, άρα πάντοτε το έβαζα στο παιχνίδι. Πριν από 4 χρόνια, μια εκπαιδευόμενη μου ζήτησε περισσότερες πληροφορίες, πιο αναλυτικές, σε σχέση με το θέμα της σεξολογίας, της σεξοθεραπείας, έξω από το ιατρικοποιημένο μοντέλο που κυριαρχεί. Και πέρα τότε κατάλαβα ότι δεν ξέρω πάρα πολλά πράγματα, ούτε έχω διαβάσει πάρα πολλά πράγματα όπως θα ήθελα να είχα διαβάσει. Και φυσικά μίλησα με τον δάσκαλό μου, τον Τάσο το Ζήση, και αυτός μου άνοιξε ένα νέο ξανά καινούριο κεφάλαιο και μου γνώρισε τον David Snartz. Ο David Snartz είναι ένας συστημικός οικογενειακός θεραπευτής, Αμερικάνος, ήταν ο άνθρωπος, έχει φύγει από τη ζωή, ο οποίος έχει κάνει μια εξαιρετικά αδιανόητα πολύ πετυχημένη δουλειά, σύμφωνα με τη δική μας οπτική, στον τομέα της σεξολογίας και σεξοθεραπείας ατόμων και ζευγαριών, εντάξει, πολύ περισσότερο ζευγαριών, αλλά και στον ανθρώπων, και έχει δημιουργήσει μια απίστευτη θεωρία, πολύ χρήσιμη, πολύ ουσιαστική, με πολλαπλά νοήματα, πολλαπλές επιλογές, και είναι πέρα ψυχοθεραπευτικό. Ταυτόχρονα σε αυτό θα έλεγα ότι ήρθε για να βοηθήσει και ο Ulrich Clement. Ο Ulrich Clement είναι συστημικός δάσκαλος στη σχολή της Χαϊντελβέργης, Γερμανός, ο οποίος έχει επηρεαστεί από το Snartz, αλλά έχει βάλει και αυτός τα δικά του κομμάτια, και θα έλεγα ότι όλο αυτό μαζί τα τελευταία 3-4 χρόνια, όλη μου αυτή η μελέτη οδήγησε σε αυτό που σήμερα κάπως λέω συστημική σεξολογία και σεξοθεραπεία ατόμων και ζευγαριών, ζευγαριών και ατόμων, που είναι κάτι τελείως διαφορετικό από ό,τι υπάρχει και κυριαρχεί στο χώρο, γιατί δεν το λέω για να το καυχηθώ, δεν είναι πάρα πολύ διαδεδομένο το κομμάτι της ψυχοθεραπευτικής σε βάθος αντιμετώπισης αυτών των θεμάτων, αυτών των προβλημάτων. Σκέφτομαι έτσι καθώς σε ακούω ότι οι άνθρωποι παρόλα αυτά νομίζω δεν γνωρίζουν πού ακριβώς να απευθυνθούν για αυτά τα ζητήματα. Ποια είναι η απάντηση? Πολύ ωραία, είναι και αυτή η πολύ χρήσιμη ερώτηση. Δεν είναι ότι έχω και μια ξεκάθαρη απάντηση σε αυτό. Θα έλεγα ότι ούτως ή άλλως για μένα το πού θα απευθυνθούν, πώς θα απευθυνθούν, έχει σημασία πάντα για τους ίδιους τους ανθρώπους. Δηλαδή είναι και αυτό που λέγαμε στο πρώτο το επεισόδιο, ότι η συστημική μας οπτική μας οδηγεί στο να κάνουμε ερωτήσεις και όχι να δίνουμε απαντήσεις. Άρα εγώ δεν θα έλεγα ότι σε ποιον να πάνε. Βέβαια καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά την ερώτησή σου. Θα έλεγα όμως ότι αυτή η δουλειά, ας πούμε, που γίνεται, ή αυτή η οπτική, για μένα είναι χρήσιμη overall. Δηλαδή εγώ αυτή τη στιγμή δεν θα έλεγα ότι είμαι ένας σεξοθεραπευτής, δεν θα έλεγα ότι είμαι σεξολόγος, που δεν είναι, όχι. Αλλά έχω βάλει πολύ ενεργά και ουσιαστικά στη φαρέτρα μου, ιδιαίτερα επειδή είμαι θεραπευτής ζεύγους, το κομμάτι αυτό, και αποτελεί σημαντική συνεισφορά εν γέννη στην ψυχοθεραπεία. Σε όλο το εύρος. Δηλαδή, σε όλο το εύρος της ψυχοθεραπευτικής διαδικασίας, οι άνθρωποι θα αντιμετωπίσουν ή θα συζητήσουμε θέματα που αφορούν το σεξουαλισμό τους. Ένα το κρατούμενο. Στα ζευγάρια είναι εκ των όνου κάνευ.
δεν μπορεί να μην έρθει. Όμως, ναι, σήμερα θα έλεγα δουλεύω πολύ εντατικά και με τις σεξουαλικές, ας πούμε, δυσκολίες ή διαταραχές. Χριστίνα, όμως, δεν υπάρχει για μένα, προς Θεού έτσι, να πούμε από την αρχή ότι το κομμάτι της ιατρικής αξιολόγησης και της ιατρικής αντιμετώπισης είναι ζωτικής σημασίας. Συνεχώς ζητάω από τα περιστατικά σε όλα τα επίπεδα. Ακόμη και στο άγχος, ας πούμε, για παράδειγμα, μπορεί να ζητήσουμε εξετάσεις ενδοκρινολογικές. Εδώ πέρα πάρα πολύ συχνά. Μπορεί να είναι παρενέργειες ενός φαρμάκου, μπορεί να είναι παρενέργειες μιας κατάστασης ή να είναι σημάδι μιας ιατρικής κατάστασης. Άρα το ιατρικό κομμάτι δεν το αφήνουμε καθόλου απ' έξω. Είμαστε πάρα πολύ υπέρ, είμαστε πάρα πολύ, το θεωρούμε σύμμαχό μας, το αξιοποιούμε, αλλά θα έλεγα ότι δουλεύουμε ψυχοθεραπευτικά σημαίνει προσπαθώ να ενεργοποιήσω όλα τα κομμάτια του εαυτού μου. Δηλαδή δεν είναι μόνο η δυσκολία να ικανοποιηθώ. Για μένα είναι πολλαπλά πράγματα στη συστημική μου οπτική. Άρα έχοντας αυτό, κάπως συνεπικουρώ και δουλεύω ψυχοθεραπευτικά. Μπορεί όμως να έχω πολύ πολύ καλύτερη γνώση, πολλά μοντέλα, διαφορετικές οπτικές, χρήσιμες γνώσεις και πολύ ουσιαστικές γνώσεις. Οπότε κάπως λειτουργεί σαν μια εξειδίκευση πάνω στο υπόβαθρο του κάθε θεραπευτή. Ναι, θα το έλεγα. Εγώ έτσι το βλέπω αυτή τη στιγμή, έτσι. Δηλαδή θα το έλεγα σαν ένα ακόμα χρήσιμο ουσιαστικό εργαλείο σε μια δουλειά ψυχοθεραπευτική. Τώρα, για μένα πάντοτε, πώς το λένε, το αγόη κάνει τον αγωγιάτη. Δηλαδή, δεν είχα επιλέξει να είμαι, εντάξει, θεραπευτής ζεύγους ήθελα να είμαι, ας πούμε. Δεν είχα επιλέξει να είμαι πάρα πολύ καλός, όπως θεωρώ τουλάχιστον εγώ ότι είμαι αποτελεσματικός στην ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή. Τα πολλά όμως περιστατικά σε αυτό με έκαναν. Αντίστοιχα, ίσως και το γεγονός ότι από πολύ νωρίς ρωτούσα για τις σεξουαλικές δυσκολίες ή για τα σεξουαλικά προβλήματα ή άνοιγα το θέμα του σεξ, αυτό μπορεί να έχει φέρει πολλά περισσότερα περιστατικά, ας πούμε, αντίστοιχα τέτοιου τύπου, που γι' αυτό θα έλεγα ότι κάπως ειδικό με κάνουν και τα περιστατικά που βλέπω. Έτσι, προς Θεού, δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν εξαιρετικά μεταπτυχιακά ή σε βάθος εξειδικεύσεις, πολύ μεγαλύτερες. Αυτή τη στιγμή αυτό το σεμινάριο που κάνω εδώ και 2 χρόνια, θα έλεγα ότι είναι ένα σεμινάριο που είναι κάπως βασικό. Έχει πολύ περισσότερα να δώσει. Πάρα πολλά πράγματα να εμβαθύνεις, ακόμη περισσότερο. Αλλά είναι ένα βασικό σεμινάριο, ας πούμε, που κάπως νομίζω ότι δίνει κάποιες έτσι πληροφορίες, μια τριβή. Ανέφερες ότι το άνοιγες το θέμα και πάνω σε αυτό πόσο εμείς οι θεραπευτές, αν οι ίδιοι δεν απελευθερωθούμε σε σχέση με αυτό το κομμάτι, δεν λυθούμε να μπορούμε να αναγνωρίσουμε τη σεξουαλικότητά μας, τις επιδράσεις που έχει σε διάφορα κομμάτια της ζωής μας, πόσο εύκολα μπορούμε να το ανοίξουμε αυτό στους πελάτες. Εγώ πριν απαντήσω θα ήθελα λίγο να μου πεις εσύ, ας πούμε, στην επαφή που κάναμε στο εκπαιδευτικό, πώς ήταν περίπου για σένα? Ήτανε δηλαδή με έναν τρόπο αποκαλυπτικό για σένα? Αποκαλυπτικό τώρα ίσως είναι υπερβολική λέξη, γιατί δεν δώσαμε πολύ μεγάλη έκταση, αλλά ήτανε κάπως αυτογνωσιακό? Ναι, αρκετά και ανίκιο. Δηλαδή δεν έχουμε συνηθίσει να κουβεντιάζουμε με τους άλλους ανθρώπους για αυτά τα κομμάτια μας. Και αναρωτιέμαι αν δεν το ανοίξουμε, πόσο σημαντικές πληροφορίες μπορούμε να χάσουμε από τον πελάτη, από τον άνθρωπο που έχουμε απέναντί μας, που μπορεί να είναι και το βασικό ζήτημα το οποίο τον απασχολεί, αλλά να μην έρθει ποτέ στη κουβέντα μας. Για μένα, να το πω κατευθείαν, γιατί το λέω συνέχεια στο θέμα αυτό, παρατήρησα και πολύ πριν ασχοληθώ με το θέμα αυτό, ότι οι εποπτευόμενοι δεν ρωτούσαν τα περιστατικά σε σχέση με την σεξουαλική του ζωή. Για μένα, το κομμάτι της σεξουαλικής ζωής αποτελεί χρήσιμη ουσιαστική πληροφορία
σε σχέση ακόμη και με τις κλινικές εικόνες. Δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος έχει σεξουαλική δραστηριότητα μέσα σε μια ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή έχει άλλη πρόγνωση. Έχει άλλη πορεία. Δηλαδή είναι μια πληροφορία πάρα πολύ χρήσιμη, όπως ας πούμε η πληροφορία πώς κοιμάσαι, πώς τρως, πώς λειτουργείς. Δηλαδή είναι κομμάτι της λειτουργικότητας. Επίσης, ας μην ξεχνάμε κάτι που αποτελεί απόλυτο άξονα της συστημικής μας οπτικής. Οποιαδήποτε ερώτησή μου στέλνει ένα μήνυμα στα περιστατικά ότι αυτό το θέμα μπορούν να το συζητήσουν μαζί μου. Δηλαδή, ακόμη και αν δεν την απαντήσουν, είναι μια πόρτα που έχω ανοίξει, την οποία ξέρουν ότι αν χρειαστεί να διαβούν, θα τη διαβούν. Άρα αυτό είναι επίσης χρήσιμο. Τώρα, για να επιστρέψω στην προηγούμενη ερώτησή σου, νομίζω και στο άγχος με έναν τρόπο το είπαμε, ότι για να μπορέσω να είμαι επιτυχημένος αποτελεσματικός στην αντιμετώπιση του άγχους, θα πρέπει να έχω διαχειριστεί και εγώ το άγχος μου σαν θεραπευτής. Και το άγχος μου σαν πρόσωπο, αλλά και το άγχος μου σαν θεραπευτής. Προσοχή. Εγώ συνεχίζω να είμαι ένας πολύ αγχώδης άνθρωπος. Το θεραπεύτηκα από το άγχος μου δεν σημαίνει δεν έχω άγχος. Σημαίνει απλά ότι προσπαθώ να συμφιλιωθώ και να το διαχειρίζομαι. Με τον ίδιο τρόπο, δεν πιστεύω ότι θα πρέπει να είμαστε super wow sexy και να ζούμε την super wow σεξουαλική ζωή. Πιστεύω ότι έχει αξία και σημασία να φωτίσουμε τα κομμάτια μας αυτά. Να ξέρουμε αν μπορούμε, αν δεν μπορούμε, τι μπορούμε, μέχρι που μπορούμε. Είναι καλύτερα να ξέρω ότι δεν μπορώ να το θίξω ή θα με δυσκολέψει να το θίξω, παρά να θεωρώ ότι δεν χρειάζεται να το θίξω. Ναι, η οποία δουλειά για έναν θεραπευτή, επειδή είναι προαπαιτούμενο και όχι μόνο προαπαιτούμενο για τους θεραπευτές, αλλά βρισκόμαστε πάντα σε μια διαρκή προσωπική ανάπτυξη, μπορεί όμως να μην θυχτεί ποτέ αυτό το θέμα από έναν θεραπευτή στη θεραπεία του. Για να προχωρήσει σε αυτή την εξειδίκευση, χρειάζεται να το έχει ήδη δουλέψει το ζήτημα αυτό? Θα έλεγα πως όχι, και αν ρωτήσουμε τους συναδέλφους που κάναν πέρυσι και κάνουν φέτος, συνεχώς το feedback, που είναι και για μένα και το απολαμβάνω και ήταν και στόχος και είναι και στόχος, είναι ότι το σεμινάριο αυτό τους έχει επηρεάσει κατά κόρον σε προσωπικό επίπεδο. Δηλαδή ούτως ή άλλως στοχεύω, και πολλές ασκήσεις που κάνουμε και πολλά βιωματικά που κάνουμε, στοχεύω στο να δουλέψουν με έναν τρόπο τον σεξουαλικό τους εαυτό. Να έρθουν σε επαφή, να έρθουν σε επικοινωνία, να κατανοήσουν, να καταλάβουν και επηρεάζονται. Χριστίνα, όμως θέλω να πω κάτι. Όταν είμαστε ανοιχτοί και σε αναστοχαστική θέση σε σχέση με τα τεκτενόμενα, αυτό είναι ένας τεράστιος πλούτος. Δηλαδή είναι μια δουλειά η οποία συνεχώς και με συγκίνηση βαθιά το λέω, βελτιώνει εμάς, εξελίσσει εμάς. Ακούγεται πολύ εγωιστικό και ναρκισσιστικό, αλλά φυσικά η βελτίωση δική μας δίνει στη βελτίωση του πελάτη και πώς ας πούμε θα λέγαμε για έναν φαύλο κύκλο, εδώ μιλάμε τώρα για έναν κύκλο αυτοβελτίωσης και εξέλιξης που είναι και για τις δύο πλευρές win-win. Άρα κάνουμε μια δουλειά που συνεχώς μας αλλάζει, μας εξελίσσει, με απαραίτητη προϋπόθεση να μας παρατηρούμε και να μας εποπτεύουμε, να μας αναστοχαζόμαστε. Άρα θα έλεγα ναι, είναι στόχος. Ακόμη και το να μπορώ να μιλήσω, πώς μπορώ να μιλήσω, τι σημαίνει, επιμένω. Στόχος δεν είναι να έχω πετυχημένη σεξουαλική ζωή. Δεν είναι αυτός ο στόχος. Στόχος είναι να μπορώ να ξέρω τι έχω, τι δεν έχω, πώς το έχω και τι είναι αυτό που κάνω και έχω. Αναφέρεις παρόλα αυτά πετυχημένη σεξουαλική ζωή και θέλω να ρωτήσω, γιατί το ακούμε πολύ συχνά, ότι μια φυσιολογική καλή σεξουαλική ζωή είναι δείκτης ευεξίας του ανθρώπου. Πώς ορίζεται όμως αυτό? Υπάρχουν κάποια στάνταρς? Για μένα σε αυτήν την απάντηση να το πω λίγο διαφορετικά, είναι ωραία η ερώτηση. Θα έλεγα ότι η ερώτηση από μόνη της, όχι η ερώτηση, η θέση που έχεις πάρα πολύ δίκιο ακούγεται, είναι προβληματική εκ προημίου. Δηλαδή προάγει την προβληματική.
Λέω πάντοτε, καλή σεξουαλική ζωή, αρμονική, πετυχημένη. Δεν υπάρχουν. Αυτά τα επίθετα δεν υπάρχουν. Θα το λέω συνέχεια. Καλή σχέση, πετυχημένη σχέση. Δεν υπάρχει τίποτε από όλα αυτά. Τι εννοώ? Ότι κάποιες στιγμές είναι καλά, κάποιες στιγμές είναι άσχημα. Δεν είναι κάτι στατικό. Οι άνθρωποι είμαστε ζωντανοί. Είμαστε ζωντανοί οργανισμοί. Είμαστε διαφορετικοί επίσης. Άρα το να έχουμε δυσλειτουργίες και προβλήματα είναι πέρα για πέρα φυσιολογικό. Ιδιαίτερα σεξουαλικά θέματα, σεξουαλικά προβλήματα. Άρα, όταν ρωτάω στα ζευγάρια, ας πούμε, πώς είναι η σεξουαλική σας ζωή, παιδιά, και μου λένε καλή, εγώ δεν έχω ακούσει τίποτα. Λέω, δηλαδή, τι θα πει αυτό σε σχέση με την ποσότητα, σε σχέση με την ποιότητα? Τι σημαίνει για σένα, Μαρία? Τι σημαίνει για σένα, Γεωργία? Τι σημαίνει για σένα, Κώστα? Τι σημαίνει για σένα, Γιάννη? Τι σημαίνει για σας? Ποια είναι η γνώμη σας? Δηλαδή, το καλή. Οι προδιαγραφές όμως έχουν γεννηθεί για να στέλνουν κόσμο στους ψυχοθεραπευτές. Μ' αρέσει που το ακούω έτσι, γιατί και εμένα μου ακούγονται πολύ απόλυτα. Ότι έτσι είναι καλή η ποσότητα, πώς μπορεί να μετρηθεί δηλαδή, και νομίζω για τον κάθε άνθρωπο διαφορετικά ορίζεται. Ακριβώς. Και για τον κάθε άνθρωπο διαφορετικά ορίζεται και σε διαφορετικές συνθήκες. Δηλαδή, μία γυναίκα η οποία μόλις γέννησε, ένας άντρας ο οποίος μόλις έχει χάσει τον πατέρα του, ένας άνθρωπος ο οποίος είναι μετά από ένα μήνα ασθένειας. Θέλει χώρο και χρόνο και η σεξουαλική επιθυμία. Και ειδικά όταν μιλάμε για μεταβάσεις, όπως ο ερχομός ενός παιδιού, μια εγκυμοσύνη, νομίζω ότι χρειάζεται να σταθούμε, να δούμε τις απαιτήσεις, τι έχουμε ήδη καταφέρει και να μην πιέσουμε τον εαυτό μας για το επόμενο task. Ακριβώς. Σε σχέση με τις προδιαγραφές, με ανησυχεί ιδιαίτερα αυτό και στην εφηβεία, σε αναπτυξιακό δηλαδή επίπεδο, καθώς πλέον οι περισσότεροι έφηβοι έρχονται σε επαφή με την σεξουαλικότητά τους με έναν επιτακτικό τρόπο, κυρίως μέσα από πορνογραφικό υλικό και από συνταγές επιδόσεων, τα οποία μπορεί και να τους οδηγήσουν ακόμη και σε αρνητικά συναισθήματα απέναντι στο σεξ, καθώς γίνεται όλο αυτό χωρίς να ακολουθεί τους δικούς τους ρυθμούς. Εξαιρετική παράμετρος που βάζεις. Με ξέρεις αρκετά καλά. Ξέρεις ότι ιδιαίτερα με τα παιδιά και με τους εφήβους δεν ασχολούμαι πάρα πολύ. Στο σεμινάριο αυτό όμως συνεχώς και στο θέμα αυτό κάνω ζήτημα την σεξουαλικότητα στους πολύ νέους ανθρώπους και τον τρόπο με τον οποίο σήμερα τους επηρεάζει άκρως αρνητικά και σε μια κατεύθυνση που δεν βρίσκουν τον εαυτό τους επουδενή. Αντιθέτως, βρίσκουν κάτι άλλο το οποίο προάγει, πίστεψέ με, δηλαδή δημιουργεί καταπληκτικό έδαφος για τις σεξουαλικές δυσλειτουργίες. Και θέλω πάνω σε αυτό να πω κάτι. Σήμερα είναι πρόβλημα 22 χρονών να είσαι παρθένα, να είσαι παρθένος. Είναι τεράστιο θέμα. Πρέπει να τα έχεις κάνει όλα, να τα έχεις δοκιμάσει όλα. Ακόμη και πολυγαμία, ακόμη και 3, ακόμη και 4 και 5 και δεν ξέρω και τι άλλο. Γιατί πρέπει. Γιατί είναι προδιαγραφές. Και τα παιδιά αισθάνονται απίστευτη πίεση σε σχέση με αυτό, το οποίο στο τέλος της ημέρας, ό,τι και να πούμε, και σε αυτό επιμένω συνεχώς, όσο και να το πούμε και να το αναλύσουμε σαν γνωστικό ή σαν συναισθηματικό, είναι σωματικό, είναι μια σωματική διαδικασία. Η σεξουαλική διαδικασία, ο σεξουαλισμός είναι πρωτίστως σώμα. Πρωτίστως και τελευταίος. Δηλαδή αρχίζει και τελειώνει εκεί. Μας αρέσει ή δεν μας αρέσει. Έτσι είναι. Και έχεις πάρα πολύ δίκιο ότι δημιουργεί πολύ αρνητικά πρότυπα, απίστευτο προπορνογραφικό υλικό, το οποίο επουδενή δεν είμαι συντηρητικός να πω ότι δεν χρειάζεται, αλλά εδώ μιλάμε για υπερέκθεση σε βαθμό κακουργήματος. Και δεν είναι τυχαίο επίσης που αυτή τη στιγμή στους νέους ανθρώπους η νούμερο 1 σεξουαλική διαταραχή είναι στους νέους άνδρες, είναι η δυσκολία έως αδυναμία να τελειώσουν κατά τη διάρκεια του σεξ. Και η βάση αυτού είναι ότι θα πρέπει να δώσουν όσο περισσότερους οργασμούς και ικανοποίηση στη γυναίκα. Νέοι κυρίως. Αυτό είναι νομίζω
καθαρά κοινωνικό ζήτημα. Ναι, και σε αυτό επίσης έχουμε και υπέρχρηση και κατάχρηση και λεβίτρα και σιάλις και 1002 φάρμακα τα οποία σχεδόν είναι πλασίμπο, δεν χρειάζονται καν. Δηλαδή νέοι άνθρωποι να παίρνουν φαρμακολογία που αφορά τη στήση, αφορά μεγαλύτερες ηλικίες. Δηλαδή και επιμένω, είναι σαν να στρώνω το έδαφος για να δυσκολευτώ σεξουαλικά. Ας πούμε, πόσες πεποιθήσεις υπάρχουν. Τα ζευγάρια που βρίσκονται σε μακροχρόνια σχέση δεν απολαμβάνουν το σεξ. Δηλαδή μόνο αυτοί που έχουν εφήμερους έρωτες και παρτενέρς απολαμβάνουν. Οι άνθρωποι που βρίσκονται σε μακροχρόνια σχέση δεν μπορούν να το απολαύσουν. Ας πούμε. Πόσες πεποιθήσεις ότι έτσι θα πρέπει να είναι, αλλιώς θα πρέπει να είναι, με αυτόν τον τρόπο θα πρέπει να γίνεται. Οι οποίες ακούγονται καθημερινά και μας επηρεάζουν, δεν τις αναγνωρίζουμε. Ας πούμε πάνω σε αυτό, Χριστίνα, μία από τις πιο σημαντικές ερωτήσεις για μένα στο πεδίο της σεξοθεραπείας, ας πούμε, είναι πραγματικά τι σας ικανοποιεί. Τι είναι αυτό που απολαμβάνετε, τι είναι αυτό που ευχαριστιέστε, τι είναι αυτό που εξάπτει τη φαντασία σας, το σώμα σας, που σας διεγείρει ερωτικά. Και πίστεψέ με, οι περισσότεροι άνθρωποι δυσκολεύονται πάρα πολύ να απαντήσουν ή απαντούν πάντα σε σχέση με την σύντροφό του. Δηλαδή, κάνει αυτό και. Κάνει αυτό και. Αυτό είναι μια πολύ επισφαλής θέση. Και θέλω εδώ πέρα να πω και κάτι ακόμα. Πώς περιμένω να έχω super wow τέλεια σεξουαλική ζωή όταν εγώ δεν ξέρω πραγματικά τι με ικανοποιεί. Θα πηγαίνατε ποτέ να φάτε σε ένα εστιατόριο και θα λέγατε στον σερβιτόρο φέρε μου ό,τι θες? Κι όμως στο σεξ το κάνουμε αυτό. Φέρε μου ό,τι θες. Και μετά περιμένουμε και να απολαύσουμε το φαγητό. Για μένα βέβαια θα ήταν εύκολο γιατί μονίμως τρώω μια μπριζόλα χοιρινή. Οπότε... Ναι. Βέβαια είναι και αλληλεπίδραση εδώ τώρα. Είναι κάτι διαφορετικό. Βεβαίως. Γιατί μπορεί και μια που μιλάμε για φαγητό, να μαγειρεύουμε όλη μέρα, ας πούμε, και να παίρνουμε ικανοποίηση με το ότι θα φάνει άλλη το φαγητό μας. Φυσικά, εννοείται. Αλλά καταλαβαίνω έτσι από αυτό που λες ότι δεν έχει υπάρξει... Ή μπορεί να μαγειρεύουμε τα καλύτερα φαγητά και ο άλλος να παραγγέλνει απ' έξω. Ναι. Είναι και αυτή η διάσταση. Άστο. Ξέρεις τώρα, παρένθεση, όταν μιλάμε, ας πούμε, και στο σεμινάριο για το σεξ, ό,τι και να πούμε γίνεται σεξ. Δηλαδή, οποιαδήποτε μεταφορά, λέξη, έκφραση, παροιμία, τα πάντα μπορούν να γίνουν, ας πούμε, να σεξουαλικοποιηθούν. Και αυτό είναι κάπως και ένα θέμα και καλό και κακό σε σχέση με τη διάσταση του σεξ. Κάτι πήγες να πεις και σε διάκοψα. Ναι, σκεφτόμουν ότι δεν γνωρίζουμε ουσιαστικά τον σεξουαλικό μας εαυτό, τη σεξουαλικότητά μας εξ αρχής και δεν ξέρω πόσο ρόλο παίζει σε αυτό ότι μπαίνουμε με αυτή τη λογική της επίδοσης και έτσι δεν το κάνουμε με μια ηρεμία κάπως φροντιστικά και αυτό το κομμάτι. Ναι, επιτρεπτικά, κατανόηση, να με γνωρίσω, χωρίς προδιαγραφές, πρέπει να είμαι έτσι, πρέπει να είμαι αλλιώς. Είπες πριν ότι όλα μπορεί να γίνουν σεξ. Και θυμάμαι στην εκπαίδευση που είχες αναφέρει ότι σεξ είναι και το κοίταγμα, είναι και οι αγκαλιές, τα χάδια, τα φιλιά. Και μου άρεσε πολύ αυτή η οπτική και σκέφτομαι ότι όλα αυτά καταφέρνουμε οι άνθρωποι και τα εκμηδενίζουμε βάζοντας μπροστά τις κυρίαρχες αφηγήσεις. Η οποία κυρίαρχη αφήγηση είναι διείσδυση, οργασμός. Δηλαδή δύο είναι τα σημαντικά. Διείσδυση, οργασμός. Αυτό είναι. Αν δεν έχει γίνει διείσδυση δεν έχουμε σεξ. Αν δεν έγινε οργασμός δεν έχουμε πετυχημένο σεξ. Υπερβάλλω. Αλλά υπάρχει αυτή η αφήγηση και μας επηρεάζει πάρα πολύ. Τώρα το όλα είναι σεξ εννοώ εγώ ότι στρώνουν το χαλί για την καλή σεξουαλική ζωή. Δηλαδή
προάγουν τον αισθησιασμό, προάγουν τον ερωτισμό, προάγουν τη σύνδεση, προάγουν το αφήνομαι, επιτρέπουν, εξάπτουν τη φαντασία και συνεχώς υπενθυμίζουν στα ζευγάρια που βρίσκονται σε μακροχρόνια σχέση ότι αυτή η σχέση δεν είναι φιλική, δεν είναι αδερφική. Είναι μια σχέση με ερωτικό υπόβαθρο. Χρειάζεται κάθε μέρα να το θυμίζω στον εαυτό μου και στον άλλον για να διατηρώ την ικανότητα να πέσω στο κρεβάτι. Πιστεύουμε ότι απλά θα αγγιχτούμε και ξαφνικά θα πέσουν ροδοπέταλα, θα αρχίζει να παίζει, δεν ξέρω τι μουσική θέλει ο καθένας να παίζει και θα κάνουμε το super wow sex. Χρειάζεται να το βοηθήσω, χρειάζεται να το υποβοηθήσω και χρειάζεται και να αφεθώ σε αυτό, στον αισθησιασμό, στην εγκύτητα, στην οικειότητα. Και αν δεν το πιέσουμε έτσι όπως το ακούω, μπορεί να έρθει και πιο αβίαστα όλο αυτό. Ακριβώς. Ακούω πράγματα αδιανόητα. Ακούω πράγματα, θέλω να τον χαϊδέψω, θέλω να τη χαϊδέψω, αλλά επειδή δεν πρόκειται να κάνουμε σεξ, το αποφεύγω. Αυτό είναι σαν να πυροβολώ τα πόδια μου. Πέρα από το ότι καταπιέζω όμορφα, πηγαία, ερωτικά συναισθήματα, δεν προάγω ούτε αυτό που θέλω, το να κάνω σεξ. Δηλαδή πέρα από ένα ουσιαστικό σχεσιακό δυναμικό που ομορφαίνει τη ζωή μου, δεν προάγω ούτε αυτό που εν δυνάμει θα ήθελα, να πέσουμε ας πούμε, στο κρεβάτι και να βγάλουμε τα μάτια μας. Δεν θα γίνει ούτε αυτό, γιατί πάλι λειτουργούμε με μια προληπτική συμπεριφορά. Δηλαδή δεν θα την αγκαλιάσω, δεν θα τον αγκαλιάσω, δεν θα αγκαλιαστούμε, γιατί δεν μπορώ τώρα, οπότε άστο καλύτερα. Δεν θα φιληθούμε γιατί άστο καλύτερα. Πράγματα που το σεξουαλικό δυναμικό είναι παντού, είναι παρόν. Και όλα αυτά φτιάχνουν την καλύτερη δυνατή σεξουαλική ζωή για μας. Δεν ξέρω ποια είναι. Ξέρω πάντως ότι με αυτόν τον τρόπο σταματάω. Όσο περισσότερα τα δεσμά και τα κρατήματα, τόσο λιγότερο μπορούμε να απολαύσουμε, να απελευθερωθούμε. Και να έρθουμε και πιο κοντά στην ουσία μας. Να είμαστε πιο ελεύθεροι και να είμαστε και πιο αυθεντικοί, γιατί νομίζω ότι μια σημαντικότατη συνεισφορά για μένα του Σνάρτς στο κομμάτι της θεωρίας του, πέρα από το κομμάτι το σεξοθεραπευτικό, είναι η οπτική του για την οικειότητα. Η οπτική του Σνάρτς για την οικειότητα είναι πια μια αποκάλυψη για μένα που τη χρησιμοποιώ σε όλο το εύρος της ψυχοθεραπείας και στο ατομικό. Στα ζευγάρια, τι να πω, είναι πολύ πολύ χρήσιμη. Για το Σνάρτς είναι η ικανότητα να είμαι ο εαυτός μου στην παρουσία ενός ακόμη ανθρώπου. Να μπορώ να είμαι ο εαυτός μου, δηλαδή να είμαι αυθεντικός εν την παρουσία ενός άλλου. Αυτό είναι για τον Σνάρτς οικειότητα. Και τη χωρίζει σε δύο μέρη. Την οικειότητα την επικυρωμένη από τους άλλους που τη χρειαζόμαστε πάρα πολύ. Δηλαδή εσύ με κάνεις να αισθάνομαι όμορφα, ωραία, οικία και να είμαι ασφαλής μαζί σου να εκφραστώ. Και την οικειότητα την οποία ο εαυτός μου την δίνει, μου την επιβεβαιώνει, μου είναι πιο δύσκολη και απαιτητική. Και άρα μπορώ να αισθανθώ τα οικία με τον εαυτό μου και μαζί σου, γιατί ο εαυτός μου δίνει ασφάλεια, αγχόληση, χαλάρωση. Και τα δύο είδη είναι σημαντικά. Για τις μακροχρόνιες σχέσεις είναι πάρα πολύ σημαντικά, γιατί είναι αυτό που λέω ότι καταντάει να γίνεται πιο εύκολο να πω δεν θέλω σεξ παρά να πω δεν θέλω σεξ μαζί σου. Σε κάθε περίπτωση το αποτέλεσμα είναι απομάκρυνση, είναι απόσταση. Γιατί αν μπορώ να πω σε κάποια φάση ότι αυτό το σεξ που κάνουμε δεν μου αρέσει τόσο, έχουμε μία ελπίδα να το διορθώσουμε. Αν όμως λέω ότι δεν θέλω σεξ, τι ελπίδα έχουμε εμείς οι δύο να το διορθώσουμε? Μ' αρέσει πολύ αυτή η έννοια της οικειότητας, όπως την περιγράφει, σύμφωνα με το Σνάρτς, και μπορώ να τη φανταστώ σε οποιαδήποτε ανθρώπινη σχέση. Πιστεύω ότι μπορεί να έχει εντυπωσιακά αποτελέσματα. Μ' αρέσει αυτό που λες, συγγνώμη, θα σε διακόψω. Νομίζω ότι για μένα ναι, σε όλες τις σχέσεις. Απλά, αν ας πούμε θέλουμε να το βάλουμε στο πλαίσιο
της σεξουαλικότητάς μας, της σεξουαλικής μας ζωής, εκεί πια είναι επιβεβλημένο. Αλλά σε όλες τις σχέσεις, βέβαια. Δεν είναι τυχαίο που είπα ότι το χρησιμοποιώ πια παντού. Και νομίζω ότι μπορεί να φέρει αλλαγές αν σταθούμε έτσι αναστοχαστικά, να δούμε, να παρατηρήσουμε πώς αισθανόμαστε όταν θα πούμε στον άλλον αυτό που μπορεί να μην του αρέσει, μπορεί να τον ενοχλήσει. Σκέφτομαι όμως, έτσι προβληματίζομαι, αν εγώ διαρκώς σου δημιουργώ, ας πούμε, αυτή την δυσφορία με τη στάση μου και την αντέχω, το αντέχω όλο αυτό. Αυτό μπορεί να σημάνει και το τέλος της σχέσης. Φυσικά. Γιατί σε αυτόν, ωραία η παρατήρηση, να πούμε κάτι, δεν είναι καλή η οικειότητα επιβεβαιωμένη από τον εαυτό και κακή η οικειότητα επιβεβαιωμένη από τους άλλους, από τον άλλον. Χρειάζεται ισορροπία, χρειάζεται ικανότητα κινητικότητας. Αν, ας πούμε, το βάζαμε σε δύο πόλους, χρειάζονται πάρα πολύ και τα δύο. Γιατί το παράδειγμα που έφερες θα σημαίνει αμέσως με έναν τρόπο περιφρόνηση, απαξίωση, τοξικότητα. Είναι ένας από τους καβαλάριδες του Gottman, έτσι. Αν δηλαδή εγώ συνεχώς σου προκαλώ δυσφορία, εδώ τίθεται ένα ερώτημα. Μου προκαλείται δυσφορία ή δεν με νοιάζει? Γιατί εγώ θα σκεφτόμουν την ώρα που το έλεγες ότι αυτός που συνεχώς προκαλεί δυσφορία δεν έχει και τόσο μεγάλο θέμα το να αντέξει τη δυσφορία που προκαλεί, γιατί μάλλον δεν βιώνει ιδιαίτερη δυσφορία. Και ίσως να πούμε κάτι που δεν το είπαμε τόσο ευθαρσώς. Δηλαδή, για μένα η οικειότητα επιβεβαιωμένη από τον εαυτό σημαίνει αντέχω τη δυσφορία που μου προκαλείται από τη δυσφορία που σου προκαλώ. Δηλαδή, βραχυπρόθεσμα είναι ανυπόφορο, μακροπρόθεσμα είναι ο μόνος δρόμος ένα ζευγάρι να εξελιχθεί, να βελτιωθεί και να αλλάξει για να έχει καλύτερη σχέση, καλύτερη ζωή. Σε όλα τα επίπεδα, Χριστίνα, δεν έχει να κάνει μόνο με το δεν μου αρέσει αυτό το σεξ ή δεν μου αρέσει αυτή η στάση, δεν μου αρέσει αυτός ο τρόπος. Αντέχω να συγκρουστώ σημαίνει πάντα βελτιώνομαι, σημαίνει πάντα εξελίσσομαι. Και είναι καλός ή κακός βασικός δρόμος. Αλλά και εκεί να μπορώ να ανεβοκατεβάζω κάπως την ένταση, όπως το καταλαβαίνω. Όχι τώρα μόνο αντέχω, αλλά και κάποιες φορές να μην την αντέχω τη δυσφορία που σου προκαλώ, να κάνω και πίσω, αλλά να είμαι κάπως σε μια πιο αναγνωριστική θέση σε όλο αυτό που συμβαίνει. Δεν ξέρω τι άλλο ίσως θα μπορούσαμε να πούμε. Συστημική σεξολογία, συστημική σεξοθεραπεία θα έλεγα ότι είναι ένα τεράστιο πια, έτσι όπως το βλέπω εγώ και το δουλεύω, κομμάτι με πάρα πολλά διαφορετικά θέματα, με την οικειότητα που είναι από τα πιο βασικά ίσως κομμάτια της, το σεξουαλικό δυναμικό, το ερωτικό δυναμικό και όλες τις δυσλειτουργίες όπως ας πούμε τις ορίζει το DSM, και αυτές θέλω να τις ξέρουμε και να είμαστε σε επαφή, και τα κομμάτια της εξέλιξης που αφορούν τη φαρμακολογία, την αξιολόγηση, όλα αυτά. Και φυσικά εκεί πέρα ίσως σε κάποια φάση μπορεί να κάνουμε μια εκπομπή και να συζητήσουμε. Είναι οι 10 εντολές του Μωυσή και οι 22 εντολές του Καρπουχτσί για το καλό σεξ. Πολύ ενδιαφέρον ακούγεται αυτό. Καλά, δεν είναι και κάτι τόσο τρομερό, αλλά θέλω να πω ότι προσπαθούμε να δουλέψουμε όσο μπορούμε σε βάθος, παρόλο που νομίζω ότι είναι ένα αναπτυσσόμενο πεδίο. Νομίζω ότι οι άνθρωποι χρειάζονται σε αυτό το κομμάτι και σε αυτό το κομμάτι ανοιχτά αυτιά, ανοιχτά μυαλά και ανοιχτές οπτικές. Είπες δυσλειτουργίες. Να πούμε εδώ ότι οι δυσλειτουργίες λειτουργούν με τη συστημική μας ματιά, με κάποιον βοηθητικό τρόπο. Μπορεί να μην μπορούμε να τα γνωρίσουμε σε πρώτο επίπεδο, αλλά ίσως αποτελούν κάποια καμπανάκια για να φροντίσουμε τις ανάγκες μας. Απολύτως. Ή το ζευγάρι να φροντίσει τη σχέση του. Ακριβώς, και ας πούμε στην περιγραφή πάντοτε του σεμιναρίου λέω ότι στις μακροχρόνιες σχέσεις και στη σχέση με τον εαυτό μας τα σεξουαλικά προβλήματα, σεξουαλικές δυσλειτουργίες
είναι φυσιολογικές. Θα ήθελα λοιπόν να κλείσουμε με μια μικρή ιστορία. Μια φορά και έναν καιρό, 2 βάτραχοι έπεσαν σε έναν κουβά γεμάτο γάλα. Πανικοβλήθηκαν, πάλευαν οπωσδήποτε να σωθούν, πάλευαν να μην πνιγούν, κουράστηκαν, εξαντλήθηκαν. Σχεδόν τα παράτησαν, μέχρι που την τελευταία στιγμή συνέβη κάτι τελείως απροσδόκητο. Όλες αυτές οι μάταιες προσπάθειές τους είχαν κάνει το γάλα βούτυρο. Μια βάση στην οποία μπορούσαν να βασιστούν, να σταθεροποιηθούν και να επιβιώσουν. Κανένας μας δεν είναι έτοιμος για μακροχρόνια σχέση και γάμο. Η ίδια η σχέση μας κάνει έτοιμους για σχέση. Και ένας σημαντικός στόχος της συστημικής σεξοθεραπείας είναι να μας θυμίσει ότι στο σεξ αλλά και στις σχέσεις είμαστε όλοι βάτραχοι στο γάλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Χριστίνα. Ευχαριστώ πολύ και εγώ.